Γεια σας παιδιά, και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα παίζουμε Gmod. Ορίστε, είμαστε εδώ. Θα κάνουμε για το G-Water. Πάμε να αρχίσουμε με το G-Water. Πάμε στο G-Water 2 και βάζουμε αυτό εδώ. Τώρα να δείτε τι είναι αυτό. Αν όμως σας δείξω τι κάνει, θα πείτε ότι είναι deadly και δεν θα αναρωτιέσαι πια. Λοιπόν, σπονάρουμε εδώ το Gmod. Εκεί είναι. Το βάλω τώρα. Εδώ είναι. Φέρνουμε εδώ. Εδώ είναι μια κάμερα μπροστά μου. Από εδώ κάνω record. Και τώρα παίρνουμε τον τζιμάνι μας και έγινε νερό. Δηλαδή άμα πάω και εγώ θα γίνω νερό. Να το κάνω. Έχω το respawn where you died. Τι θα γίνει να το κάνω με την κάμερα? Συγγνώμη παιδιά, θα γίνει το νερό. Ναι, έγινε νερό. Η κάμερα έγινε νερό. Αλλά μην ανησυχείτε, έχουμε και άλλη κάμερα. Αυτή εδώ. Έχουμε άπειρες κάμερες. Το σβήνουμε. Έσβησα την κάμερα. Τέλεια. Ερχόμαστε εδώ. Πατάμε clean up. Επόμενο έχουμε, αυτά είναι στα όπλα. Έχουμε το water gun. Το water gun είναι αυτό εδώ. Αυτό δεν είναι το water gun, πλάκα κάνω. Το water gun είναι αυτό εδώ. Και όχι, δεν είναι κανονικό όπλο, είναι το water gun. Επίσης υπάρχει και αυτό το water gun, αλλά δεν είναι έτσι όπως το βλέπετε. Είναι όπως κάποια άλλα mods. Έτσι, εσείς το βλέπετε στον κόσμο έτσι, αλλά σε μένα φαίνεται έτσι. Είναι τρομερά διαφορετικό. Επίσης, η ζωή μου γιατί είναι τόσο πολύ. Όχι, αυτή είναι η ζωή μου. Τα ξέρετε αυτά τα παιχνίδια από το Nintendo? Που απλώς είναι μόνο αυτή η κάμερα και δεν έχει άλλη. Είναι σαν αυτό. Επίσης εδώ μπορεί να κάνεις test play models. Δηλαδή άμα θέλω να πάρω αυτό εδώ, πατάω apply player model και τώρα το έχω. Άμα ήξερα πως να χορεύω θα χόρευα τώρα. Όχι όντως. Υπάρχει αυτό το πράγμα στο Gmod. Επόμενο G-Water είναι αυτό εδώ. Θα βρίσκω. Κοιτάξτε τι κάνει. Τώρα πάμε στο clean up. Κλειστό. Αυτό το πάμε εδώ. Ναι. Δεν το χρειαζόμαστε για την ώρα. Οπότε πάμε στο επόμενο που είναι αυτό εδώ. Εννοούσα αυτό εδώ, που από τότε που κατέβασα το G-Water 2 δεν ξέρω τι είναι. Επίσης έχουμε το μενού. Έγινε κάτω αυτό επειδή απλώς βγήκε η κάμερα. Έχουμε αυτό εδώ για να μην κάνεις χάλια το πάτωμά σου.
και δεν κάνεις πια χαλιά το πάτωμά σου. Έχουμε σφαίρα. Κάτσε να σας δείξω. Αυτή εδώ είναι η σφαίρα. Πια δεν είναι σφαίρα. Καλά, τουλάχιστον το βλέπετε καλύτερα. Λοιπόν, εδώ έχουμε τη μαύρη τρύπα. Δεν μπορείτε να τη δείτε, αλλά θα καταλάβετε τι θα γίνει. Το παίρνει όλο μέσα. Είναι μαύρη τρύπα. Ναι, αυτό είναι. Δεν είναι κάτι άλλο τόσο wow. Τι έχεις να πεις? Καλά, πήγε αυτή τη στιγμή. Για να δούμε αν έχει κάτι άλλο ή να κλείσουμε το βίντεο. Έχουμε κάτι να πάμε. Ας πάμε λίγο oil. Γιατί κοιτάξτε, έχουμε Mentos με Coca-Cola. Άμα πατήσουμε ή, τι θα γίνει άμα πατήσουμε? Ναι. Και τώρα είναι πίσω στο νερό. Πατάμε clean up. Και για τελευταίο, δεν περίμενα να βρέχει εδώ. Δεν βρέχει και εδώ. Όχι. Εκεί βρέχει. Αλλά θα κάνουμε clean up, επειδή θα μου μπαγκάρει το παιχνίδι άμα θα συνεχίσω. Όντως, θα μου μπαγκάρει το παιχνίδι. Οπότε παιδιά, λοιπόν, άμα σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Like, sub, tilim, stipumin, vid.